Παγκόσμιος νικητής στο βραβείο Paragon Ασφάλεια στο νερό, στο Διεθνές Σαλόνι της Δόξας Υγρού Στίβου, στα αγγλικά International Swimming Hall of Fame. Είναι κοντά μας. Τι κάνεις, Στάθη, είσαι καλά? Καλώς σας βρήκα. Να πούμε ότι τα λέμε κάθε καλοκαίρι όταν ανοίγει ο καιρός για θέματα πολύ σημαντικά που αφορούν την ασφάλεια των λουωμένων. Εσύ τόσα χρόνια έχεις δοθεί ψυχή και σώμα σε αυτό το λειτουργήμα που λέγεται ναυαγοσωστική. Αλλά σήμερα θα θέλαμε, Στάθη, να ασχοληθούμε λίγο με αυτή σου τη διάκριση, γιατί οι Έλληνες που έχουν καταφέρει να διακριθούν είναι μετρημένοι στα δάχτυλα του ενός χεριού. Εγώ θυμάμαι μόνο τον Νίκο τον Γκάλη το 2007 και έτσι έμαθα για το International Swimming Hall of Fame. Δεν ξέρω όμως πολλά πράγματα, γι' αυτό θα θέλαμε να μας πεις περισσότερα. Βάλε μια τελεία για να σε προλάβω. Εγώ αυτά, δεν πρόκειται να μιλήσω άλλο. Σ' ακούμε. Υπάρχουν αρκετά Hall of Fame στον κόσμο, αρκετά σαλόνια της δόξας για διάφορα αθλήματα. Ο Νίκος Γκάλης λοιπόν το 2007 μπήκε στο Πανευρωπαϊκό Σαλόνι της Δόξας του μπάσκετ. Εγώ μπήκα του υγρού στίβου, που είναι παγκόσμιο. Άρα λοιπόν εγώ θα μιλήσω για του υγρού στίβου, το παγκόσμιο σαλόνι της δόξας. Έχει κατηγορίες δηλαδή. Φυσικά. Άρα λοιπόν, τι είδους οργανισμούς είναι το International Swimming Hall of Fame? Λοιπόν, είναι ένας μη κερδοσκοπικός οργανισμός, παύλα μουσείο, στην Φλόριντα, στο Fort Lauderdale, στην Αμερική, όπου έχει ως σκοπό του να βραβεύει κάθε χρόνο τους καλύτερους στον κόσμο σε διάφορα αθλήματα υγρού στίβου. Δεν βραβεύονται μόνο οι αθλητές, βραβεύονται οι καλύτεροι προπονητές που είχαν στο ενεργητικό τους επιτυχημένους αθλητές, κατά βάση Ολυμπιονίκες, Παγκοσμιονίκες και πάμε προς τα κάτω. Τους καλύτερους συγγραφείς σε διάφορες κατηγορίες, σε προπονητές ατόμων με αναπηρία, στον υγρό στίβο. Υποκατηγορίες λοιπόν. Μπράβο, ασφάλεια στο νερό, διάσωσης, βρετικής κολύμβησης. Υπάρχει μια μεγάλη σειρά βραβείων. Μάλιστα. Θα θέλαμε να μάθουμε λίγα περισσότερα για αυτόν τον οργανισμό, που είναι κυρίως ένα μουσείο, μαθαίνουμε, και φορέας των αντιστοίχων διαγωνισμών που γίνονται. Έτσι λοιπόν υπάρχουν κάποια συλλεκτικά αναμνηστικά εκθέματα σε αυτό το μουσείο, έτσι δεν είναι? Την ώρα που μιλάμε εμείς ήδη πέφτουν βίντεο και μπορούν οι τηλεθεατές να έχουν την ευκαιρία να γίνουν κοινωνοί αυτής της εμπειρίας που είχα και εγώ και να καταλάβουν περισσότερα για το τι ακριβώς προσφέρει αυτό το μουσείο και οπτικά. Εν ολίγης, στο μουσείο, όπως βλέπουμε, υπάρχουν εκθέματα κάθε λογής σχετικά με τον υγρό στίβο. Δηλαδή, μετάλλια Ολυμπιονικών, οι οποίοι τα έδωσαν για να εκτίθονται στο χώρο αυτό και να προστατεύονται. Φωτογραφίες, βίντεο που παίζουν σε οθόνες οι οποίες υπάρχουν μέσα στο μουσείο και παίζουν 24 ώρες 24 ώρο. Από αφιερώματα στη συγκεκριμένη φωτογραφία δηλαδή, βλέπουμε υπάρχει έκθεση φωτογραφίας όπου εκτίθονται, μπράβο, σε ευχαριστώ, φωτογραφίες από τους μεγαλύτερους φωτογράφους υγρού στίβου του κόσμου, οι οποίες ήταν διαθέσιμες για το κοινό τις ημέρες που έγινε η απονομή. Είδαμε σε φωτογραφία τον Τζόνι Βάις-Μίλλερ, τον παλιό Ταρζάν και Ολυμπιονίκη κολύμβησης, έναν άλλο Ταρζάν, τον Μπάστερ Κράμπε, που έχει παίξει και στο Flash Gordon σε σειρές 130 ταινίες και άλλους. Περισσότεροι δεν γνωρίζουμε πολλά. Η Esther Williams, η οποία ήταν μοναδική στον υγρό στίβο, πρωταθλήτρια κολύμβησης, star του Hollywood με πάρα πολλές ταινίες. Η Eleanor Holm, που βλέπουμε τώρα και στο βίντεο, Ολυμπιονίκης, έπαιξε μετά σε χολιγουδιανές παραγωγές όπως το Aquacade, που ήταν ένα τεράστιο θέατρο, υδάτινο θέατρο, μουσείο, υδάτινο θέατρο, μέσα στο οποίο γινόντουσαν τρομακτικά μεγάλες παραστάσεις, υπερπαραγωγές. Δεν έχουν κάνει καμία πρόταση κινηματογραφικού περιεχομένου. Τι έτσι που μας το λες? Έγινε πρόταση, έχεις δίκιο. Στην Αγγλία, όπου εργάζομαι ως λέκτορας, μου δόθηκε η ευκαιρία να παρουσιάσω με μια ομιλία τη ζωή μου, ότι έχω πετύχει έως και το Δεκέμβριο που μας πέρασε, μπροστά σε όλους τους διευθυντές και πριτάνης του Πανεπιστημίου μου στην Αγγλία. Αυτό δημιούργησε πολύ θετική εντύπωση και μάλιστα μια πρόεδρος τμήματος που έχει σχέση με διεθνείς σχέσεις και δημόσιες σχέσεις με φοιτητές εντυπωσιάστηκε και με πλησίασε
προτείνοντάς μου να γυρίσουμε τη ζωή μου σε ταινία. Συναντηθήκαμε λοιπόν 3 μέρες αργότερα και της είπα: σε ταινία είναι πολύ δύσκολο να γυριστεί η ζωή μου από το πανεπιστήμιο. Από φοιτητές οι οποίοι θα το αναλάβανε ως εργασία αυτό, ως πτυχιακή εργασία. Γιατί οι 4 φοιτητές δεν μπορούν να αναλάβουν ένα τόσο μεγάλο project στο οποίο θα συμπεριλαμβάναμε κομμάτια της ζωής μου, όπως αγώνες πόλο ή καλυστεία που έχω πάει στο παρελθόν ή συμμετοχή σε συνέδρια κλπ. Και έτσι... γιατί αυτά είναι αποκαλύψεις που ούτε εμείς δεν τα γνωρίζουμε. Ναι. Έτσι λοιπόν αντιπρότεινα να γίνει ένα ντοκιμαντέρ, το οποίο έχει γίνει, έχει ολοκληρωθεί σε μια πρόχειρη μορφή, θέλει λίγο, δηλαδή είναι ολοκληρωμένο, αλλά χρειάζεται περισσότερη επιμέλεια και κάποιες αλλαγές για να προσθεθεί η απονομή του διδακτορικού που θα γίνει μάλλον τώρα τον Ιούλιο. Μάλιστα. Και για να προσθεθούν πλάνα από τη βράβευση στο Hall of Fame. Πολύ ωραία. Και μετά ο σκοπός είναι να προβληθεί σε μεγάλη αίθουσα τελετών στο Πανεπιστήμιο. Και επειδή πολλοί τηλεθεατές θα αναρωτιούνται και θα λένε πόσα πράγματα έχει κάνει ο Στάθης Αβραμίδης ώστε να γίνει ταινία η ζωή του. Έχει κάνει πάρα πολλά, αγαπητοί φίλοι. Εμείς το γνωρίζουμε. Γι' αυτό θα μας κάνεις την τιμή και τη χαρά να είσαι μαζί μας και σε άλλες ενότητες τώρα, αυτές τις μέρες που μας έρχονται, για να μπορέσουμε να δείξουμε και το βιβλίο σου, το οποίο αποτελεί ένα τόμο καταπληκτικό περί ναυαγοσωστικής, δεν ξέρω πολλά να σας πω, αλλά θα κάνουμε παρουσίαση ειδική γι' αυτό. Άρα λοιπόν και εσείς που δεν γνωρίζετε, θα καταλάβετε γιατί η ζωή του έγινε ντοκιμαντέρ.